Με το φακό του Καλλιπνός Νιούς βρισκόμαστε στο σκάφος Black Pearl και είμαστε με τον καπετάνιο, τον Δρόσο, τον Σαρούκο, κοινός μαμάχα, γιατί αν δεν το πούμε έτσι λίγοι θα το αναγνωρίσουν. Και θέλουμε να το ρωτήσουμε, μια και είμαστε τώρα προς το τέλος της σεζόν, πώς πήγε αυτό το καλοκαίρι, γιατί είχαμε πολύ καλά μηνύματα ότι θα έχουμε κόσμο πολύ, αλλά από την άλλη φοβόμαστε και λίγο λόγω κορονοϊού, λόγω όλων αυτών που μας συνέβησαν το τελευταίο διάστημα. Τι γίνεται λοιπόν, πώς πήγε η σεζόν? Στην αρχή ήταν λίγο κουμπωμένη. Mm-hmm. Όταν έφυγε ο Μάιος πήγε πολύ καλά. Ναι. Και μέχρι τώρα, αλλά τώρα βλέπουμε πάλι μία μικρή κάμψη. Εγώ τη βλέπω, ενώ κόσμο έχει πολύ, λόγω της πείρας που έχω 40 χρόνια στη δουλειά, ο κόσμος είναι κουμπωμένος να ξοδέψει. Έτσι. Γιατί έχει μπροστά του το χειμώνα με όλα τα προβλήματα. Με όλα αυτά που έχουν συμβεί. Και μιλάω και με τους τουρίστες δηλαδή πάνω, γιατί από ανέκαθε μιλάω για να ξέρω για την επόμενη σεζόν. Την επόμενη σεζόν τη βλέπω λίγο δύσκολη. Θα κρατήσουμε τα λεφτά μας δηλαδή για την ενέργεια. Κρατάνε τα λεφτά τους για να έχουν να περάσουν το χειμώνα από ενέργεια, από ακρίβεια στα φαγητά και όλα. Το βλέπω από αυτό τον μήνα, ότι ο κόσμος είναι κουμπωμένος. Δεν ξοδεύει αυτά. Καλά πήγαμε, περιμέναμε καλύτερα, γιατί μας λέγανε καλύτερα από το 19. Ναι. Είναι καλύτερα από το 19 σε κόσμο. Αλλά δεν ξοδεύει λεφτά ο κόσμος τώρα, αυτό το μήνα αρχινάει. Δηλαδή. Εντάξει, εύχομαι να πάμε καλά και μέχρι τέλη του Οκτώβρη που λένε. Μέχρι τότε υπολογίζετε ότι τότε λένε τα γραφεία, να έρχεται, ναι. Μέχρι τέλη του Οκτώβρη. Πάντως εσείς που φέρετε πολύ κόσμο εδώ. Εγώ συνήθως κάθε μέρα 200 άτομα. 200 άτομα. Κάθε μέρα. Μπράβο. Από αρχές Ιουνίου μέχρι και τώρα. Αυτή η εβδομάδα είναι που έχει κουμπώσει λίγο και το βλέπω γι' αυτό το πράγμα, δηλαδή λόγω της ακρίβειας. Το χειμώνα τι σκέπτεστε να κάνετε? Παιδεύομαι πάρα πολύ να τελειοποιήσω τα χαρτιά του πλωτού εστιατόριου. Όλο μου ζητάνε χαρτιά, τους φέρνω από την Τουρκία, γιατί το κάτω κομμάτι έγινε από την Τουρκία. Πιστεύω μέχρι το τέλος του μηνός να νεντάρω. Και έχω να φτιάξω... ολοκληρωμένο είναι, μόνο τραπέζα θέλει μέσα και καρέκλες και τα είδη της κουζίνας. Και έχω σκοπό να φτιάξω το άλλο μου μισό καράβι, τον Dolce Vita, σε στήλο όπως τον Byron. Μάλιστα, τον Byron. Αυτά. Έφυγε. Τον Byron πουλήθηκε. Μάλιστα, πολύ ωραία. Δεν στεκόμαστε καθόλου. Δεν έχουμε καμία μέρα για ξεκούραση από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι. Ξυπνάμε 5 ώρα το πρωί και κοιμόμαστε 11-12. Μάλιστα. Πολύ ωραία. 5 ώρες. Αυτό μου σας κρατάει. Αυτό μας βοηθάει σε γρήγορση. Να λέμε και αυτά. Να τα λέμε. Αυτά λοιπόν, είναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τίποτα. Να είστε καλά.